Μια ενημέρωση από τον κύριο Δήμαρχο στο Σώμα για ένα πολύ σοβαρό ζήτημα, το οποίο προέκυψε εγώ χθες το έμαθα και πραγματικά εξεπλάγει. Πού το μάθατε, αν επιτρέπετε? Θα σας εξηγήσω γιατί το έμαθα. Και αφορά το κλείσιμο του δευτέρου δημοτικού σχολείου. Του δευτέρου δημοτικού σχολείου Ναυτιλίου. Σε επικοινωνία στο Αγίου Κωνσταντίνου, στις Ελλάδες με το Πέλο. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά πλησίασε σε διαδικασία κλεισίματος το δεύτερο δημοτικό σχολείο Ναυτιλίου. Και εγώ σήμερα επικοινώνησα με τη διευθύντρια του δευτέρου δημοτικού σχολείου για να μην λέμε ότι τα μαθαίνω από πεζοδρόμιο και μας τα λέει. Και πράγματι η διευθύντρια του δευτέρου δημοτικού μου επιβεβαίωσε ότι το δεύτερο δημοτικό θα κλείσει γιατί δεν υπάρχουν οι αίθουσες που νοικιάζει ο Δήμος, δεν πληρούν τις προδιαγραφές, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να φιλοξενηθούν και παιδιά. Και επειδή δεν μπορεί ο ιδιοκτήτης να τις κάνει κατάλληλες, δεν υπάρχει το κονδύλι, δεν υπάρχει ποιος να υπομειστεί το κονδύλι για να μπορέσουν να γίνουν κάποια πράγματα σε αυτές τις αίθουσες για να φιλοξενηθούν παιδιά και αυτές και με αποτέλεσμα το δεύτερο δημοτικό κλίμα. Και τα παιδιά, από ό,τι έμαθα, γιατί τι θα γίνει με τα παιδιά, θα γίνει με το σπίτι, αυτά θα διανεμηθούν σε όμορα σχολεία που μπορούν να φιλοξενηθούν. Ποια σχολεία μπορούν να δεχτούν στον Ναύπλιο παιδιά, εγώ δεν ξέρω. Ίσως στο τρίτο να μπορεί κάποια, εγώ στην άκρη να πάω τα δικά μου δεν μπορώ. Το τέταρτο είναι γεμάτο, το πρώτο είναι γεμάτο. Δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτά τα παιδιά και δεν γίνει με αυτού του δασκάλου. Εγώ θέλω μια ενημέρωση μα. Για να είναι σίγουρο ότι θα έρθει ενημέρωση. Ναι. Πραγματικά ενημέρωση. Πάμε λοιπόν να τα ξαναβάλουμε όλα και να κάνουμε ένα defragment γενικά σε αυτά που έχετε μάθει. Επαναλαμβάνω ότι δεν μου τα είπαν στον δρόμο. Δεν έχει σημασία για το που είπατε τώρα. Έτσι, γιατί ακούει έξω και είμαστε τώρα σε καφενιακό στυλ. Επειδή ήξερα τι θα πάει. Αν κατηγορείτε τη διευθύντρια του Δημοτικού Δευτέρου για καφενισμό. Μην χρησιμοποιείτε. Δηλαδή σας είπε ότι κλείνει η διευθύντρια. Η διευθύντρια σας είπε ότι κλείνει το σχολείο. Σας είπε ότι κλείνει το σχολείο η διευθύντρια. Η διευθύντρια είπε ότι κλείνει το σχολείο. Ναι, ουσιαστικά κλείνει. Αν το μετατρέψουμε αν το μετατρέψουμε σε εξαρτήσεις ή οτιδήποτε, ουσιαστικά κλείνει το σχολείο. Είναι άλλο το ουσιαστικά κλείνει το σχολείο και άλλο τα κλείνει. Μπορεί να μην το κλείνει, πάντα το βαφτίσουμε το πιαστάρι. Αλλά ουσιαστικά θα κλείσει. Ουσιαστικά θα κλείσει. Η ουσία θα είναι αυτή. Οι μαθητές θα φύγουν, οι δάσκαλοι θα φύγουν, η κατουσία θα φύγουν. Συγγνώμη τώρα, νομίζετε, επειδή φωνάζετε και επειδή λέτε, επαναλαμβάνετε μια ανακρίβεια, εκθέτετε κιόλας. Γιατί εγώ θα ζητήσω από την πρωτοβάθμια να καλέσει τη διευθύντρια και να της πει πότε κλείνει το σχολείο και γιατί βγάζει τέτοιες φήμες έξω. Εντάξει, το υποστηρίζετε ότι σας είπα ότι κλείνει το σχολείο. Μου είπε. Όχι. Συγγνώμη. Φαίνεται στο Δημοτικό Συμβούλιο από την διευθύντρια του δεύτερου δημοτικού ότι κλείνει το δεύτερο δημοτικό. Εγώ θα ζητήσω από την πρωτοβάθμια να κάνει τα δέοντα για να ξέρουμε γιατί δεν μπορεί ο καθένα να λέει ότι κλείνει ένα σχολείο και να μου έρθει ένα δημοτικό σύμβουλο να μου λέει: εμένα μου είπαν υπηρεσιακός παράγοντας. Ο διευθυντής ότι κλείνει. Εντάξει, κάποιος λέει: σας λέω πολύ απλά. Σας λέω λοιπόν ότι το δεύτερο δημοτικό σχολείο δεν κλείνει. Αυτό που έγινε σε επίπεδο συζήτησης με την πρωτοβάθμια διεύθυνση ήταν ότι το πέμπτο δημοτικό από την επόμενη χρονιά, άμα τα ξέρετε όλα, δεν χρειάζεται να ρωτάτε. Το πέμπτο δημοτικό από την επόμενη χρονιά μαζί με το δεύτερο να μην γράφουν 3 τμήματα τα οποία δεν μπορούν να στεγάσουν, αλλά να γράφουν 2. Δόθηκε στους γονείς, στους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων που είχαν έρθει εκεί, οι αριθμοί των όμορων σχολείων σε μαθητές. Είδαν λοιπόν ότι σε όμορα σχολεία τα τμήματα ήταν 13 και 14 μαθητές. Αυτό σημαίνει ότι θα μπορούσαν εύκολα να απορροφήσουν ένα τμήμα της πρώτης δημοτικού. Αυτό έγινε σε επίπεδο συζήτησης με τα 2 σχολεία, με τις 2 διευθύνσεις, με τους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων και με τον διευθυντή πρωτοβάθμιας. Το πώς κλείνει το δεύτερο δημοτικό που μου λέτε εσείς, αυτό είναι άλλη ιστορία. Δεν τη γνωρίζω, δεν μπορώ να σας πω τίποτα για το κλείσιμο του δεύτερου δημοτικού σχολείου. Όταν λέτε όμορα σχολεία, ποια είναι τη θέση μας? Όμορα σχολεία είναι το πρώτο δημοτικό, το τρίτο δημοτικό, το τέταρτο δημοτικό, το σχολείο της Άγιας, το σχολείο του Αγίου Ανδριανού, όχι. Αυτά. Αυτά που να φιλοξενήσουν. Υπάρχουν σχολεία τα οποία από αυτά έχουν τμήματα των 13 μαθητών. Ποιο? Με ανώ.
Έχει το. Δεν θα παίρνει φορά. Εντάξει. Σας λέω πολύ απλά. Σε ό,τι αφορά για την πλάτια χωρίς λόγο, το δεύτερο δημοτικό δεν έχει συζητηθεί ποτέ να κλείσει. Θα παραμείνει αυτό. Το δεύτερο δημοτικό θα παραμείνει δεύτερο δημοτικό. Εντάξει, αυτή ήταν ερώτηση ή Πάρτε με βάση. να ρωτήσω, έχω να κάνω δύο επισημάνσεις. Πρώτα απ' όλα, Μα δεν συζητείτε το θέμα τώρα. μισό λεπτό, κύριε Πρόεδρε, σας παρακαλώ. Έχετε ερώτηση τώρα. Ή θα θέσετε Θα θέμα. με αφήσετε να πω αυτό που θέλω σε ένα λεπτό. Θα μπει σύγχρονο κανονισμό. Δεν κάνουμε χρόνο. Εδώ είστε σε ένα θέμα προημερησίας διατάξεως, ένα σύμβουλος. Πήρε μια απάντηση και θέλω να τη σχολιάσω την απάντηση εγώ. Μα δεν το Θα συζητάμε. απαγορευτεί αυτό. Το σχολιάσετε. Λοιπόν, Αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, κύριε Πρόεδρε, σας παρακαλώ. Θα είχα τελειώσει. Επειδή ζητάμε συνέχεια την νομιμότητα και από εμά και από τη Δημοτική Αρχή. Μισό λεπτό. Ζητιέται η νομιμότητα. Παρακαλώ λοιπόν να τηρήσετε και στην νομιμότητα σε ό,τι αφορά τη διαδικασία των ερωτήσεων. Γίνεται μία ερώτηση, δίνεται μία απάντηση όπως λέει ο κανονισμός και τελειώνουμε εκεί. Και έτσι διαδικασία. Έτσι είναι. Έτσι διαδικασία. Και συγγνώμη, αλλά ο κανονισμός λέει και το άλλο. Ότι την ερώτησή σας μπορούμε να ζητήσουμε να τη δώσετε γραπτός και να απαντηθεί μέσα σε 59 ημέρες. Είναι έτσι? Είναι έτσι? Όχι, εγώ λέω σε 159 μέρες. Έτσι λέει ο νόμος. Λοιπόν, καταρχάς, Στη διαδικασία των ερωτήσεων. λέει ότι μπορεί ο Δήμαρχος ή η Αντιδήμαρχη να απαντήσει με το μπορεί, αλλά η ερώτηση υποβάλλεται δημόσια. Ναι, αυτό. Ναι, δίνεται μία απάντηση, και τελειώνει. Αυτό είναι ο κανονισμός. και η Αντωνιάδη το ξέρουν τον κανονισμό. Λοιπόν. Ο Αντωνιάδης είναι ο κύριος Γραμματικός για τη διαδικασία. Καταρχάς, κύριε Δήμαρχε, δεν είναι τρόπος και τόνος και συμπεριφορά αυτή μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Πρώτη παρατήρηση. Και είναι σοβαρό θέμα διαδικασίας. Δεν μπορείτε να απαντάτε κατά αυτόν τον τρόπο, να ζητάτε σαν χωροφύλακας ποιος του το είπε, ποιος δεν του το είπε και απάντου τιμωρήσετε. Θα κάνετε καμία ιδέα για την διευθύντρια του σχολείου, δεν το κατάλαβα. Λοιπόν, κοιτάξτε να προσγειωθείτε και να είστε πιο ήρεμος και πιο δημοκρατικός. Όταν σας ρωτάει ένα Δημοτικό Συμβούλιο μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, θα απαντάτε. Αν κάτι είναι ανακρίβεια, θα του το λέτε, αλλά να συμπεριφέρεστε κατά αυτόν τον τρόπο, αυτό πρέπει να το σταματήσετε. Δεν είναι ωραίος τρόπος αυτός. Αυτό θα το Και από την απάντηση που δώσατε, εγώ κατάλαβα ότι ναι, μεν το δεύτερο δημοτικό μπορεί να μην κλείνει, αλλά όταν αρχίζουν και μεταφέρονται αίθουσες και τάξεις, άρα υπάρχει πρόβλημα. Και για να κλείσω και τελειώνω, να τώρα γιατί τα σχέδια πόλεως και τα πολεοδομικά σχέδια είναι τόσο σημαντικά, διότι έχουν περάσει τόσα χρόνια και δεν έχετε κατορθώσει να φτιάξετε ένα δημοτικό σχολείο στο Δήμο Ναυπλιαίου. Γι' αυτό το δεύτερο και το πέμπτο είναι σαν σαρδέλες μέσα εκεί πέρα, κύριε Δήμαρχε, και αυτή τη στιγμή αρχίζουν και πετάνε μαθητές δεξιά και αριστερά. Αυτά είναι τα σημαντικά και τα μεγάλα. Κύριε Δήμαρχε, να πει κάτι. Θέλω να τονίσω σε όλους όσους βρίσκονται εδώ. Αυτοί που ακούτε τόση ώρα και αγορεύουν είναι η μειοψηφία. Τόσο δημοκρατικό είναι αυτό το Συμβούλιο. Έρχεται κάποιος, ένας μόνος του, με μία φήμη, με ένα χαρτί από το σπίτι και εμείς καθόμαστε και τον ακούμε. Όση ώρα και να θέλει να μιλήσει, ό,τι και να θέλει να πει. Εκπροσωπώντας ελάχιστο κόσμο, ελάχιστο, πολύ λιγότερο από αυτόν ίσως που εκπροσωπούσε στις εκλογές, μας λέει ότι θέλουμε ενημέρωση, την έχει, μας λέει ότι θέλουμε να κάνουμε ειδική συνεδρία, την έχει, και στο τέλος θα μας κατηγορήσουν και για έλλειψη δημοκρατία. Εγώ θα σας πω μόνο να θυμηθείτε την εποχή που ήσασταν πρώτος του Δημοτικού Συμβουλίου και όταν πήγαινε να μιλήσει η μειοψηφία, νομίζω ότι δεν τις φερόσασταν με τον αντίστοιχο τρόπο. Είναι έτσι, κύριε Αντωνιάδη, δεν σας φερόμουν με αυτόν τον τρόπο. Δεν θα πιάσω μια κουβέντα περίπου. Όχι, μας σας ρωτάει. Κύριε Αντωνιάδη, δεν σας ρωτάει. Είσαστε μαζί στους χριστιανούς, όπως Όταν εγώ έφευγα, εσύ να άμα θέλετε, δεν είναι κουβέντα τέτοια, όσο θέλετε. Όπως καταλαβαίνετε, το τελευταίο που υπάρχει εδώ σε αυτό το Συμβούλιο είναι το έλλειμμα δημοκρατίας. Καταλαβαίνετε. ειδικά η αναφορά που πέραν ότι κάποιος δεν δίνει ούτε νομοθεσία. Και προχωράμε τα θέματα, έτσι.